Και αφού πήραμε μια πρώτη γεύση, κυρίες και κύριοι, έχουμε τώρα κοντά μας μέσω Skype τον πρόεδρο της Φιλαρμονικής Λεχεντών, τον κύριο Ανδρέα Αμίγκο, και την ταμεία, την κυρία Διονυσία Τρόντζα. Καλησπέρα και στους δύο. Καλή χρονιά. Καλησπέρα, καλή χρονιά σε εσάς και στους τηλεθεατές. Να είστε... Ευχόμαστε η φετινή χρονιά να είναι καλύτερη από, από αυτή που πέρασε. Να είστε καλησπέρα καλά. Καλησπέρα σας και από μένα. Καλή χρονιά σε όλους. Να είστε καλά. Λοιπόν, παρακολουθήσαμε λίγο πριν το βίντεο που μας στείλατε με τα χριστουγεννιάτικα τραγούδια και τα κάλαντα. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε μέσω της πανδημίας του κορονοϊού? Κοιτάξτε να δείτε, οι περισσότερες φιλαρμονικές λόγω του κορονοϊού έχουν αναστείλει τη λειτουργία τους. Εμείς όμως θέλουμε να δείξουμε ότι παρόλες τις δυσκολίες που υπάρχουν, μπορούμε να είμαστε ακόμα ζωντανοί και να δίνουμε το μουσική παιδεία στη νεολαία της πόλης μας. Και όχι μόνο της πόλης μας, γενικότερα της περιοχής. Γι' αυτό λοιπόν σε όλη τη διάρκεια του κορονοϊού και στο πρώτο lockdown και στο δεύτερο, τα μαθήματα στη φιλαρμονική συνεχίζονταν κανονικά, εξ αποστάσεως όμως, και έχουμε κατορθώσει να γράψουμε με αυτή τη διαδικασία 3 βίντεο μαζί με αυτό των Χριστουγέννων. Αυτό γίνεται ούτως ώστε και τα παιδιά να μπορούν να εξασκούν τα όργανα, γιατί σε άλλη περίπτωση όλη αυτή η διαδικασία θα πήγαινε χαμένη, δηλαδή τα παιδιά θα είχαν προβλήματα και πολλά από αυτά πιθανόν να σταματούσαν και την φιλαρμονική. Και πέρα από αυτό θέλουμε σε αυτές τις δύσκολες μέρες να δείξουμε ότι εμείς είμαστε εδώ. Και μία διευκρίνηση πάνω σε αυτό. Ναι. Όπως φαίνεται και στα DVD, τηρούμε τους κανόνες ασφαλείας. Τα κρουστά, αν προσέξατε, παίζουν με μάσκες. Ο μαέστρος είναι με μάσκα. Και είχαμε πάρει και άδεια από τον υφυπουργό, τον κύριο Χαρδαλιά, επίσημη άδεια δηλαδή, για να κάνουμε τις πρόβες. Αυτά προς άρσην πάσης παρεξηγήσεως, γιατί πολλά παρεξηγούνται. Όλα έγιναν με νόμιμες διαδικασίες και τηρήθηκαν τα προβλεπόμενα μέτρα. Βλέπουμε και τα πλάνα όση ώρα μιλάμε με τα παιδιά της χοροδίας, φόρουν φυσικά τις μάσκες τους. Τώρα θέλω να δούμε λίγο πώς οργανώθηκε όλο αυτό και πώς βγάλατε τα χριστουγεννιάτικα κάλαντα που θα τα απολαύσουμε και στη συνέχεια και τα τραγούδια. Ήταν μια ιδέα του μαέστρου να γυρίσουμε ένα εορταστικό βίντεο. Αυτά που θα δείξετε εσείς είναι 3-4 τραγούδια. Συνολικά περιλαμβάνει 18 τραγούδια το DVD που θα κυκλοφορήσουμε. Και αυτό έγινε με σκοπό, όπως είπαμε και πριν, να δείξουμε ότι είμαστε παρόντες, ότι συνεχίζουμε όλη αυτή τη διαδικασία που έχουμε ξεκινήσει τόσα χρόνια, εδώ και 90 χρόνια σχεδόν, η Φιλαρμονική Λεχεντών. Και αρχικά έγιναν πρόβες διαδικτυακές, ξεχωριστά το κάθε παιδί ή σε μικρές ομάδες, και τις τελευταίες 5 ημέρες κάναμε πρόβες στο Άστρον και κάναμε γυρίσματα και μέσα στο Άστρον και εξωτερικά και σε κάποια σημεία των Λεχεντών εξωτερικά. Και θα κάναμε και σε περισσότερα, αλλά εκείνη τη μέρα έπιασε βροχή και σταματήσαμε. Μάλιστα. Κύριε Μίγκο, κυρία Τρόντζα, τι να περιμένουμε από τη Φιλαρμονική των Λεχεντών το επόμενο διάστημα? Θα περιμένετε να συνεχίσουμε πάλι την προσπάθειά μας. Τα παιδιά μας πάλι διαδικτυακά, όσο διαρκεί το lockdown, θα κάνουν τα μαθήματά τους. Και στη συνέχεια θα έχουμε και άλλα DVD με περισσότερα τραγούδια, για να μην χάνουν και τα παιδιά τη σειρά τους και συγχρόνως να ανεβάσουν και την παιδεία που έχουν όσον αφορά τα μαθήματα της φιλαρμονικής. Να σας ευχαριστήσω θερμά και τους δύο για την παρουσία σας στο κεντρικό μας δελτίο. Φυσικά. Οι επόμενες εκδηλώσεις που έχουμε προγραμματίσει είναι το Φεβρουάριο να κάνουμε πάλι μία συναυλία με αποκριάτικα τραγούδια. Εάν επιτρέψουν τα μέτρα, μπορεί να γίνει ζωντανή, αλλιώς θα είναι πάλι διαδικτυακή. Και στη συνέχεια έχουμε εκδηλώσεις για την 25η Μαρτίου. Και το καλοκαίρι προγραμματίζουμε να κάνουμε εκδηλώσεις και για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Ήδη γίνονται πρόβες και ελπίζουμε να κάνουμε μια καλή εκδήλωση. Πολύ ωραία, θα τα περιμένουμε και θα είμαστε φυσικά σε επικοινωνία και επαφή. Να είμαστε εδώ, να στηρίξουμε, να προβάλλουμε τη δική σας αυτή η προσπάθεια. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά, να ευχηθούμε καλή χρονιά. Και λίγο πριν κλείσουμε, να πάμε να απολαύσουμε ακόμα δύο τραγούδια που μας έχουν στείλει τα μέλη της Φιλαρμονικής των Λεχεντών, κυρίες και κύριοι.